Πόσο χρόνο χρειάζεται το σώμα σου για να χωνέψει το φαγητό που τρως κάθε μέρα? Από το αυγό μέχρι το χοιρινό, από το σπανάκι μέχρι το ρύζι, η λίστα που θα δεις σε αυτό το βίντεο θα σου αλλάξει τον τρόπο που τρως. Πάμε να δούμε πόσες ώρες μένει κάθε τροφή στο στομάχι σου. Είστε στο πολυθεματικό κανάλι Mea Culpa και πριν συνεχίσουμε θυμηθείτε να κάνετε εγγραφή όσοι δεν το έχετε ήδη κάνει, να μας δώσετε ένα like, να κοινοποιήσετε το βίντεο και να ενεργοποιήσετε το καμπανάκι για να ενημερώνεστε άμεσα για τα καινούρια βίντεο. Νούμερο 1. Σούπες. Σούπα κοτόπουλο 3 ώρες. Σούπα από πρόβιο κρέας 3,5 ώρες. Σούπα στριδιών 3,5 ώρες. Σούπα λαχανικών 4 ώρες. Οι σούπες φαίνονται ελαφριές, αλλά κάποιες χρειάζονται πάνω από 3 ώρες για να χωνευτούν. Νούμερο 2. Ψάρια. Λαβράκι ψητό 3 ώρες. Μπακαλιάρος βραστός 2 ώρες. Στρίδια ομά 3 ώρες. Στρίδια ψητά 3 ώρες και 15 λεπτά. Στρίδια μαγειρεμένα 3,5 ώρες. Σολομός φρέσκος βραστός 1 ώρα και 45 λεπτά. Πέστροφα τηγανιτή 1 ώρα και 30 λεπτά. Τα τηγανιτά ψάρια χωνεύονται πιο γρήγορα από όσο νομίζεις. Νούμερο 3. Κρέατα. Μοσχάρι ψητό 3 ώρες. Μπριζόλα μοσχαρίσια 3 ώρες. Μοσχάρι παστό βραστό 4 ώρες και 15 λεπτά. Αρνί ψητό 2,5 ώρες. Αρνί βραστό 3 ώρες. Κρέας κομματιασμένο 2,5 ώρες. Πρόβιο κρέας ψητό 3 ώρες. Πρόβιο κρέας φούρνου 3 ώρες και 15 λεπτά. Πόδια χείρου σε ξύδι 1 ώρα. Χοιρινό ψητό 5 ώρες και 15 λεπτά. Χοιρινό βραστό 4 ώρες και 30 λεπτά. Χοιρινό τηγανιτό 4 ώρες και 15 λεπτά. Χοιρινό ψητός χάρας 3 ώρες και 15 λεπτά. Λουκάνικο τηγανιτό 4 ώρες. Μοσχάρι ψητός χάρας 4 ώρες. Μοσχάρι φούρνου 4 ώρες και 30 λεπτά. Το χοιρινό ψητό είναι ο πρωταθλητής της βραδύτητας. Πάνω από 5 ώρες στο στομάχι σου. Νούμερο 4. Πουλερικά και κυνήγι. Κοτόπουλο κοκκινιστό 3 ώρες και 45 λεπτά. Πάπια εξημερωμένη ψητή 4 ώρες. Πάπια άγρια ψητή 4 ώρες και 45 λεπτά. Οικόσιτα πουλερικά ψητά ή βραστά 4 ώρες. Αγριόχινες ψητές 2,5 ώρες. Εξημερωμένες χήνες ψητές 2 ώρες και 15 λεπτά. Γαλοπούλα ψητή ή βραστή 2,5 ώρες. Ελάφι ψητό ή σχάρας 1 ώρα και 30 λεπτά. Το ελάφι είναι το πιο γρήγορο κρέας. Χωνεύεται σε μόλις 90 λεπτά. Νούμερο 5. Λαχανικά. Σπαράγγια βραστά 2,5 ώρες. Φασόλια λίμα βραστά 2,5 ώρες. Φασολάκια βραστά 3 ώρες. Φασόλια φούρνου με χοιρινό 4 ώρες και 30 λεπτά. Παντζάρια νέα βραστά 3 ώρες και 45 λεπτά. Παντζάρια παλιά βραστά 4 ώρες. Λάχανο ομό 2 ώρες. Λάχανο βραστό 4 ώρες και 30 λεπτά. Κουνουπίδι βραστό 2,5 ώρες. Καλαμπόκι φρέσκο βραστό 4 ώρες. Κρεμμύδια βραστά 3 ώρες.
Παστινάκι βραστό 3 ώρες. Πατάτες βραστές ή φούρνου 3 ώρες και 30 λεπτά. Ρύζι βραστό 1 ώρα. Σπανάκι βραστό 2,5 ώρες. Ντομάτες ομές ή μαγειρεμένες 2,5 ώρες. Γογγίλια βραστά 3 ώρες και 30 λεπτά. Το ρύζι είναι ο πρωταθλητής της γρήγορης πέψης στα λαχανικά, μόλις 1 ώρα. Νούμερο 6. Ψωμί, αυγά, γαλακτοκομικά. Ψωμί καλαμποκιού 3 ώρες και 15 λεπτά. Ψωμί σιταρένιο 3 ώρες και 30 λεπτά. Αυγά ομά 2 ώρες. Τυρί 3 ώρες και 30 λεπτά. Κρέμα αυγών custard 2 ώρες και 45 λεπτά. Αυγά μελάτα 3 ώρες. Αυγά σφιχτά ή τηγανιτά 3 ώρες και 30 λεπτά. Ζελατίνη 2 ώρες και 30 λεπτά. Ταπιόκα 2 ώρες. Τα αυγά ομά χωνεύονται πιο γρήγορα από τα σφιχτά, αλλά δεν είναι για όλους. Τελειώνοντας, όπως είδες, ο χρόνος πέψης διαφέρει δραματικά ανάλογα με το είδος και τον τρόπο μαγειρέματος. Αν νιώθεις βαρύς μετά από συγκεκριμένα γεύματα, τώρα ξέρεις γιατί. Κάνε like, μοιράσου και πες μου στα σχόλια ποιο φαγητό σε εκπλήσει περισσότερο. Μέχρι στιγμής αναφέρθηκαν πολλά τρόφιμα για τα οποία υπάρχουν αρκετά βίντεο στο κανάλι μας. Πάρτε μια ιδέα και αν κάποιος σας ενδιαφέρει θα βρείτε τον σχετικό σύνδεσμο από κάτω στην περιγραφή.